Γεια σας. Και κάνε πώς είστε. Πώς δεν με ξέρετε. Είμαι ο Κωστής. Και σήμερα θα παίξουμε το γνωστό σε όλους Swarm. Κάπως έτσι το. Λοιπόν, ας μην τα πολύ λογάω. Θα σας τα πω τώρα που και στο Το Swarm είναι ένα παιχνίδι horror που βρίσκεται στο Roblox. Είναι η πρώτη φορά που παίζουμε στο κανάλι Roblox, αλλά μάλλον θα αρχίσουμε να παίζουμε και Roblox, γιατί το Minecraft παραπάει. Είναι 2026, καλή χρονιά σε όλους. Ξέχασα να πω αυτό. Νομίζω πως είναι καλή ώρα να το παίξουμε. Πάντως είναι βράδυ τώρα σε μένα, θα το δείτε το YouTube οθόνη. Έχουν ανοίξει και τα σχολεία. Τι φάση αυτή η γάτα μου, δεν μπορεί αυτό. Λοιπόν, το έχω παίξει λίγο να δω πως τρέχει. Στην ουσία τώρα, έχεις εδώ αυτό το κατάστημα, Swarm, το οποίο αυτό εδώ το σήμα ανάποδα κάτι μου θυμίζει, αλλά δεν θα πω τι. Θα σπονάρεις εκεί πέρα, θα πας από την πίσω μεριά του μαγαζιού και είναι η πόρτα και κλίμα. Λοιπόν, Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1. Turn on the grill. Customers just love. Great. Now open the window. Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are. And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio. Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look into their eyes. It's more fun that way. Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on their way. Εδώ έχει ένα ραδίο. Αυτό το τραγούδι δεν θα πάνε. Τώρα στην ουσία πάω να κόψουμε λίγο γύρω. Και επειδή σίγουρα θα με φάνε κάπου, πηγαίνει ένα πράγμα εδώ πέρα στη γωνία, να ξέρετε μπορεί να θα το παίξουμε σίγουρα ξανά, γιατί αυτό είναι πολύ άκυρο.
Περιμένουμε. Δεν είναι κόλπο που είχα δει, είναι ανοίγεις και κλείνεις αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτός είναι μου φαίνεται λίγο περίεργος. Για να δούμε. Σου χέσω. Φίλε μου, εσένα θα σε κλείσω. Γιατί βγάλεις περίεργος φίλε μου. Sorry. Άρα και μου έκανες jumpscare, γι' αυτό σε διώχνω. Λοιπόν, άλλοι δύο πελάτες και θα είναι σε λίγο. Αυτό θα είναι ένα έτσι να το δω και εγώ λίγο καλύτερα, γιατί έναν τέτοιο είναι γύρω από το έτσι λίγο να δω πώς σου έχεις τέλος πάντων. Αυτό να δούμε ένα φίλο μου όταν έπαιξε, τον λέγαμε μπάμπο. Βγαίνει εκεί. Άμα κάνουμε κάποιο λάθος όπως τώρα που είμαι σίγουρος πως είναι λάθος, θα δούμε. Τα κάνω γρήγορα γιατί όπως σας είπα το είδα το παιχνίδι. Έπαιξε αρκετή ώρα. Έχω έναν γύρο. Και τους παραπάνω στις κάμερες έλεγχα τους πελάτες. Σε γωνία. Πόσο ώρες ανανόμουν. Όμως σε φίλο μου απλώς μάλλον φυρωμένο. Δεν ξέρω. Μάλλον είναι φασφυρωμένο. Να το φτιάξω τώρα άμα γίνει καμία βλακεία με σένα. Κανόνισε. Καταλαβαίνεις τι γίνεται, έψυγε. Δεν ξέχασα να ψυγεί. Δεν έχω το ψυγείο θα μου πεις να μιλήσει. Τώρα περίμενε εσύ εδώ. Να πάω να κόψω γύρω. Πάω να κόψω γύρω για να έχω έτοιμο. Άμα ακούτε λίγο περίεργο το μικρόφωνο, έχω λίγο πρόβλημα. Περιμένω. Έχω παραγγείλει μικρόφωνο την ίδια. Περιμένω να έρθει. Λοιπόν, φίλοι μου, περίμενε λίγο να κάνουμε λίγο τη μουσική. Και είσαι έτοιμος.
κατά τα